Ιχάς, έκανες την άσκηση? Όχι. Τη δεύτερη άσκηση? Ούτε. Ωραία, πες τη. Την άσκηση, βρε παιδί μου. Το φυλάδιο. Έκανα. Παίρνε έξω. Όχι, έχω πολλές αποσίες, όχι. Εντάξει, κάτσε. Νικολάκη, πες άσκηση. Βαγγελάκη, έχεις κάνει την άσκηση? Και τη χειμερινή, και για αύριο, και για την Πέμπτη, και για την Παρασκευή. Ώστε να έχω λίγο ελεύθερο χρόνο να διαβάσω όλες τις πρωτεύουσες του κόσμου. Μπράβο, παιδί μου. Να πω μάχημα. Γιατί άργησες, παιδί μου, να έρθεις? Δεν έβαλα ξυπνητήρι. Παίρνε έξω απουσία. Ας το διάλογο. Πάω κάτω στα μάτια. Παιδί μου, γιατί άργησες? Δεν άργησα, μπήκα μέσα. Είναι 8 και 9. Τι και 25 είναι, έχουμε ξεκινήσει το μάθημα. Θέλω να πω άσκηση. Είχας σήμερα πολύ ωραίο στυλ. Έκανες άσκηση? Όχι. Ένα λεπτό να φτιάξω το μάγιο. Το μπλε. Πείτε μου τι θέλετε. Yeah, done, teacher. Περάσε εδώ, έκανες άσκηση. Όχι, αλλά δεν πειράζει. I love you, κάργα, baby. Κάνε με κλείσμα. Σήκω από τη θέση μου, ρε. Όχι, εγώ κάθομαι εδώ. Σήκω, ρε. Στυλό. Πάρε. Και χαρτί. Ευχαριστώ. Θα χάσω την πίστα. Γιαννάκη, έκανες άσκηση σήμερα? Όχι, έπαιζα. Πες άσκηση τώρα. Δεν ξέρω, αφήστε με, θα χάσω την πίστα. Όχι ρε, πώς... Βρασίδα, έκανες την άσκηση? Τι άσκηση, τι άσκηση. Ήμουν σαν να πάρθηκες. Δεν ξέρω τίποτα. Βγες έξω. Τώρα. Έλα, άκουσες, κοίτα εδώ το στοίχημα, τι έγινε για την ομάδα. Άσε ρε με την κολομάδα σου, άσε ρε με την κολομάδα σου. Άσε ρε, φύγε από εδώ. Γεια σου ρε δάσκαλος. Παλάντι, τι έκανες Σαββατοκύριακο? Να πήγαμε τον μπαμπά του, φρώθαμε ένα ρολογάκι, ένα σκόντα, PS3, Sony DVD player, στέρεο, όλα 10 ευρώ. Την άσκηση την έκανες? Σορκεντέ, σοκερέσα.